Έτσι είναι η Ηλιάνα. Ευχάριστα πάντως είναι τα νέα από το μέτωπο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, όπου από τη συνολική χρηματοδότηση ύψους 7,9 δισεκατομμυρίων ευρώ στα 28 κράτη-μέλη του σχεδίου Juncker, τον Ιούλιο η Ελλάδα βρίσκεται στην πρώτη θέση σε επενδύσεις, καθώς το Ευρωπαϊκό Ταμείο Στρατηγικών Επενδύσεων του σχεδίου Juncker αναμένεται να δημιουργήσει πρόσθετες επενδύσεις ύψους 424 δισεκατομμυρίων ευρώ. Περίπου 967.000 νεοσύστατες επιχειρήσεις, καθώς μικρές και μεσαίες τέτοιες επιχειρήσεις αναμένεται να επωφεληθούν από τη βελτίωση της πρόσβασης στη χρηματοδότηση. Επί του παρόντος, όπως είπες και εσύ, οι πέντε πρώτες χώρες σε αυτές τις επενδύσεις σε σχέση με το ΕΠ είναι η Ελλάδα, η Εσθονία, η Πορτογαλία, η Βουλγαρία και η Πολωνία. Μάλιστα, ευίωνες λοιπόν ειδήσεις για την ελληνική οικονομία. Μένει να δούμε αν οι ευχάριστες αυτές προσδοκίες θα πραγματοποιηθούν. Η Ιουλία Βελισσαράτου, σε ευχαριστούμε.